Όταν ο Μουσταφά Σαχίν είδε για πρώτη φορά φωτογραφίες της βυθισμένης αρχαίας εκκλησίας κάτω από τα κύματα της λίμνης Ιζνίκ της Τουρκίας, δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που έβλεπε. Ο επικεφαλής της αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο Μπούρσα Ουλουντά έψαχνε τις ακτές της λίμνης για αρκετά χρόνια, αλλά μόλις οι επιθεωρητές της τοπικής κυβέρνησης του έδειξαν κάποιες αεροφωτογραφίες το 2014, συνειδητοποίησε ότι η λίμνη κάλυπτε τα αρχαία ερείπια που έψαχνε. Όταν είδα για πρώτη φορά τις εικόνες της λίμνης, ήμουν έκπληκτος όταν είδα μια εκκλησία με τόσο ξεκάθαρο τρόπο, δήλωσε ο Σαχίν στο Life Science. Έκανα επιτόπιες έρευνες στο Ιζνίκ και δεν είχα ανακαλύψει μια τέτοια υπέροχη δομή όπως αυτή. Η ερειπωμένη αρχαία εκκλησία βρίσκεται κάτω από περίπου 3 μέτρα νερό, περίπου 50 μέτρα από την ακτή της λίμνης Ιζνίκ, κοντά στο δυτικό άκρο της Τουρκίας και περίπου 2 ώρες με το αυτοκίνητο από την Κωνσταντινούπολη. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι η εκκλησία είναι ρωμαϊκού τύπου, γνωστή ως βασιλική, και χτίστηκε στην ακτή της λίμνης γύρω στο 390 μετά Χριστόν, όταν το Ιζνίκ ήταν γνωστό ως Νίκαια και όταν η Κωνσταντινούπολη ήταν το ανατολικό κέντρο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν τώρα ότι αυτή η εκκλησία μπορεί να κρύβει έναν άλλο θησαυρό από κάτω, έναν ειδωλολατρικό ναό. Το 740 μετά Χριστόν ένας σεισμός κατέστρεψε την εκκλησία, η οποία αργότερα βυθίστηκε κάτω από την επιφάνεια της λίμνης, αφήνοντας τα ερείπια βυθισμένα και ξεχασμένα μέχρι να ξαναβρεθούν περισσότερο από 1600 χρόνια αργότερα. Πριν χαθεί κάποιος από αυτούς τους πλούτους στην ιστορία, ο Σαχίν και ο ηγέτης της τοπικής αυτοδιοίκησης Αλινούρ Ακτάς ζήτησαν να καθιερωθεί ο χώρος ως το πρώτο υποβρύχιο αρχαιολογικό μουσείο της Τουρκίας. Ο Σαχίν και το προσωπικό από το Αρχαιολογικό Μουσείο του Ιζνίκ έχουν πραγματοποιήσει υποβρύχιες ανασκαφές της βυθισμένης βασιλικής από το 2015. Το ζεστό κλίμα της περιοχής σημαίνει ότι η λίμνη είναι γεμάτη από φύκια, τα οποία μπορούν να μειώσουν την ορατότητα κατά τη διάρκεια των καταδυτικών ανασκαφών σε λίγα εκατοστά, είπε ο Σαχίν. Οι αρχαιολόγοι χρησιμοποιούν ειδικό εξοπλισμό καινού για να μεταφέρουν χώμα από τις υποβρύχιες ανασκαφές στην ακτή, όπου μπορούν να κοσκινιστούν τα αντικείμενα. Ο Σαχίν είπε ότι τα πιο σημαντικά ευρήματα περιλάμβαναν αρκετούς ανθρώπινους τάφους κάτω από τον κύριο εγκάρσιο τοίχο της βασιλικής, γνωστό ως τοίχος Μπέμα, αναφερόμενος σε υπερυψωμένη πλατφόρμα που χρησιμοποιούσαν οι κληρικοί. Αρκετά νομίσματα που βρέθηκαν σε αυτούς τους τάφους χρονολογούνται από τη βασιλεία των Ρωμαίων Αυτοκρατόρων. Ο Σαχίν πιστεύει ότι η βασιλική ήταν αφιερωμένη στον Άγιο Νεόφυτο, ο οποίος θανατώθηκε στη Νίκαια από τους Ρωμαίους το 303 μετά Χριστόν επί Αυτοκράτορα Διοκλητιανού. 10 χρόνια αργότερα, το 313 μετά Χριστόν, ο Αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Μέγας εξέδωσε το διάταγμα των Μεδιολάνων, καθιερώνοντας θρησκευτική ανοχή για τον χριστιανισμό σε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο Νεόφυτος εορτάστηκε ως πρωτοχριστιανός μάρτυρας. Η ίδια η πόλη της Νίκαιας έγινε διάσημη σε όλο τον χριστιανικό κόσμο το 325 μετά Χριστόν, όταν ο Κωνσταντίνος συγκάλεσε το πρώτο συμβούλιο ηγετών της Εκκλησίας για να καθορίσει τις βασικές πεποιθήσεις της θρησκείας, τις οποίες προώθησε σε όλη την ειδωλατρική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μερικά πρώιμα νομίσματα και θραύσματα ενός αρχαίου λιχναριού που ανακαλύφθηκαν στο χώρο της εκκλησίας υπενήσονται μια ακόμα παλαιότερη κατασκευή, δήλωσε ο Σαχίν. Θα μπορούσε αυτός ο ναός να ήταν κάτω από τα κατάλοιπα της βασιλικής, αναρωτιέται ο Σαχίν, και σημειώνει: πολύ πιθανόν να πρόκειται για το ναό του Απόλλωνος, τον οποίον είχε χτίσει ο Αυτοκράτορας Κόμμοδος. Ο ναός του Απόλλωνος είχε χτιστεί στη Νίκαια και μέχρι τις μέρες μας δεν είχε ανεβρεθεί πουθενά. Η δυσκολία της ανέβρεσής του πολύ πιθανόν
να σχετίζονταν με το γεγονός ότι ήταν θαμμένος κάτω από έναν χριστιανικό ναό, αυτόν του Αγίου Νεοφύτου στη Νίκαια, γεγονός που δεν θα προξενούσε καθόλου εντύπωση, μιας και δεν πρόκειται ούτε για τον πρώτο αλλά ούτε και για τον τελευταίο ειδωλολατρικό ναό που ανακαλύπτεται κάτω από χριστιανική εκκλησία. Συνεχίζουμε όμως με τον κύριο Σαχίν, ο οποίος δήλωσε τα εξής για την πιθανότητα να λειτουργήσει ο χώρος ως μουσείο. Εάν εγκριθούν τα σχέδια για το υποβρύχιο μουσείο, η κατασκευή θα μπορούσε να ξεκινήσει και να ανοίξει για τους επισκέπτες το 2019. Τα κτίρια του μουσείου θα περιλάμβαναν έναν πύργο ύψους 20 μέτρων για να φαίνονται τα ερείπια από την ακτή και έναν διάδρομο πάνω από τη λίμνη, πάνω από τον ίδιο τον βυθισμένο χώρο. Το μουσιακό συγκρότημα θα περιλαμβάνει επίσης καταδυτικό κλαμπ, ώστε οι τουρίστες να μπορούν να εξερευνήσουν τα βυθισμένα ερείπια και ένα υποβρύχιο δωμάτιο με γυάλινα τοιχώματα στο σικό της βυθισμένης βασιλικής, όπου επισκέπτες της αρχαίας εκκλησίας θα μπορούσαν να προσευχηθούν, δήλωσε ο Σαχίν. Αν το σημερινό βίντεο σας άρεσε, κοινοποιήστε το, εγγραφείτε στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης και αφήστε κάτω από την περιγραφή τα σχόλιά σας.